Το λουρί σου φέρε εσύ. Εσύ φέρε το λουρί σου, το λουρί σου. Χαρά. Ναι. Έτοιμη είσαι. Κάτσε να δω πώς το βάζω. Κάτσε. Κάτσε κούτσι μου. Χαίρεσαι. Έλα. Μέσα. Ρίξε. Έλα Ήρα, εδώ. Κοίτα πως πηδάει. Έλα Ήρα. Άντε γάμο το κολλάμα. Το είδες πως πηδάει. Έλα. Ήρα, ξανά άλλη μια μέρα στο χιόνι. Χαρά της. Ναι, η χαρά της είναι. Ήρα, εδώ. Ήρα, απόρτ μέσα. Ψάξε, πού είναι η φάσα. Έπεσε. Εδώ. Βρήκε. Δεν μπαίνει. Απόρτ. Δεν μπαίνει. Έλα, Ρίξε ρε. Ζωντανή. εδώ, έλα, Ήρα. Φέρ το Ήρα. Έλα, φέρ το Ήρα. Είναι ζωντανή γι' αυτό. Ναι. Έλα Ήρα. Φέρ. Έλα, φέρ το. Εδώ. Μπράβο Ήρα, να. Μπράβο Ήρα, να. Έλα Ήρα. Μπράβο το κορίτσι μου. Να. Να. Μπράβο, το μύθι. Ρίξε. Μπράβο, Ήρα. Μπράβο. Έλα. Μπράβο, Ήρα. Μπράβο, Ήρα. Εντάξει. Καλή κάρπωση. Ωραίος. Έλα, συνεχίζουμε. Μπράβο το κορίτσι μου. Τέρα. Ου, ωραία έπεσε. Απόρτ. Μπράβο. Ναι. Έλα. Μπράβο ρε μπαμπά. Ωραία Ήρα. έπεσε. Έλα. Φέρ το. Μπράβο ρε μπαμπά. Καλή. Ναι, εδώ μέσα, έλα. Ρίξτε να πάνε. Έλα, πάνε. Πάνε Ήρα. Έλα, Ήρα. Μπράβο. Πάντα στο Σταύρο. Μπράβο το κορίτσι μου. Μπράβο. Μπράβο το κορίτσι. Μπράβο. Εντάξει. Μπράβο ρε Ήρα. Μπράβο.
Μπράβο, έλα, καθίστε. Να περιμένουμε. Γυναίκα, σε λέμε να σε βγάλουμε άδεια. Για εκεί το πας, για άδεια. Δεν θέλω. Μπράβο, εδώ. Εγώ για την Ήρα. Εδώ με την Ήρα μαζί. Ωραία. Καλά περνάμε. Έτσι δεν είναι? Άντε. Θα σε βάλω στο δρόμο του κυνηγιού. Έτσι. Έγινε? Άντε. Η Ήρα έχει μπει, έλα. Κοιτάει. Τι είναι, δεν έρχονται κορίτσι μου? Όχι, λέει. Και σήμερα καλά πήγαμε. Εντάξει, έχει κάποια πουλάκια. Εδώ, Ήρα, έλα κορίτσι μου, έλα εδώ κορίτσι μου και εσύ να βγεις. Έλα, χάρη σε σένα τα βρήκαμε. Χάρη σε σένα, μπράβο. Μπράβο ρε Ήρα, μπράβο. Καλά είναι τα πουλάκια. Έλα, άστο κορίτσι μου, μπράβο. Δικό σου είναι, έλα. 7 πουλιά. Πολύ καλά πήγαμε.